Όχι, δεν βλέπω κιόλας, κατάλαβες τι γίνεται. Τραβάει, δεν τραβάει. Τραβάει. Άντε, κουνήσου. Δώσ' του. Δώσ' του. Πω. Ωραία πράγματα, Ούτε 18 χρόνων να σου να. Θα το στείλω την τέτοια στη Ζερπινίκη, θα της πεις το βράδυ. Ποιος έχει, η μικρή ή ο Γιώργος έχει... Δεν ξέρω. Θα έχουν, κάποιος έχει Έχουν τηλέφωνα, αλλά... Όχι τηλέφωνα. Το email που έχουν το κομπιούτερ. Α, το κομπιούτερ ναι. Έχει. Το δουλεύει η Κατερίνα. Και η Κατερίνα και ο Γιώργος. Α, το δουλεύουν. Και η Ερπινή. Α, εντάξει. Θα τους το στείλουν να το δεις εκεί που θα κάνεις τη βόλτα. Είσαι πρώτο παλικάρι. Εντάξει, Ναι. Πρόσεχε μην πέσεις τρόπο θα κατέβει γιατί κουνιέται εύκολα. Πάμε να κάνεις και το άλλο ποδήλατο. Θα πάμε και εκεί, να φέρουμε και εκεί βέβαια. Αφού πιάσαμε τώρα αυτό το κρεδί. Εντάξει. Το νου σου. Πάει πολύ. Μπορεί να το σηκώσεις. Θέλει μεγάλη δύναμη.